Πεντανόστιμη και θρεπτικότατη μακαρονάδα με μακεδονικό ταχίνι. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Αργύρης και αυτό είναι άλλο ένα εσείς το ζητάτε και εγώ το μαγειρεύω. Σαρακοστή λοιπόν και ευκαιρία να φτιάξουμε μια νόστιμη, θρεπτική, υγιεινή μακαρονάδα με μακεδονικό ταχίνι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε μια κατσαρόλα που βράζει μπόλικο νεράκι ρίχνουμε χοντρό αλάτι και τα ζυμαρικά μας. Φυσικά, κοιτάμε το χρόνο βρασμού του ζυμαρικού. Το λέει πάνω στο πακετάκι. Εμάς λέει 9 λεπτά. Στα 2 λεπτά λοιπόν, ρίχνουμε και ένα τριμμένο καρότο. Όσο τα ζυμαρικά ετοιμάζονται, πάμε να ετοιμάσουμε τη σάλτσα με το ταχίνι. Γιατί η σάλτσα δεν θα μαγειρευτεί. Θα φέρουμε το έτοιμο ζυμαρικό και θα το βάλουμε μέσα. Ρίχνουμε λοιπόν γύρω στα 100-130 γραμμάρια μακεδονικό ταχίνι. Συνεχίζουμε προσθέτοντας λίγο φρέσκο ελαιόλαδο, λίγο μέλι, φρεσκοτριμμένο πιπεράκι, λίγο αλάτι. Προσθέτουμε το χυμό από ένα λεμόνι και λίγο ζεστό νεράκι από τα μακαρόνια. Και ανακατεύουμε. Θέλουμε η υφή της σάλτσας να είναι ακριβώς έτσι. Σαν να είναι δηλαδή μία σάλτσα à la crème. Οπότε το νεράκι το προσθέτουμε κατά βούληση. Επιλέγετε ποιο είναι το αγαπημένο σας μυρωδικό, το ψιλοκόβετε για να το προσθέσετε μέσα. Εγώ λατρεύω τον άνηθο. Και η σάλτσα μας είναι έτοιμη να υποδεχτεί τα μακαρόνια. Τα ζυμαρικά μας τα περνάμε μέσα με τα νεράκια τους, δεν φοβόμαστε. Και ανακατεύουμε. Πάμε να σερβίρουμε. Λίγο καβουρδισμένο κουκουνάρι και για τελείωμα λίγο μυρωδικό από αυτό που έχουμε επιλέξει. Πάμε να δοκιμάσουμε. Η σάλτσα με το ταχίνι έχει γίνει τόσο κρεμώδης, τόσο αρωματική που ειλικρινά ανυπομονώ να τη δοκιμάσω. Το ζυμαρικό καταρχάς έχει βράσει καταπληκτικά. Το μακεδονικό ταχίνι έχει δώσει όλη αυτή την πυκνή, τη γεμάτη γεύση του, φυσικά τα θρεπτικά συστατικά και ο συνδυασμός με τα υπόλοιπα μυρωδικά, το καροτάκι που βάλαμε το τριμμένο, τον άνηθο ή το όποιο μυρωδικό διαλέξετε, συν το κουκουνάρι, δίνουν ένα αποτέλεσμα γεμάτο πλούσια θρεπτικά συστατικά και μια πυκνή γεμάτη γεύση. Πείτε στα σχόλια από κάτω, πείτε μου αν τη δοκιμάσατε, γράψτε μου τις εντυπώσεις σας. Αυτά μέχρι το επόμενο εσείς το ζητάτε, εγώ το μαγειρεύω.